Ονομάζομαι Λοβέρδος Τελακάτος Χρήστος. Είμαι ο άνθρωπος που δέχτηκα από την ελληνική δικαιοσύνη 7 χρόνια φυλακή για το πλημέλημα του εκβιασμού και το πλημέλημα της εξύβρισης. Και θα ήθελα να ρωτήσω τους δικαστές με ποιο δικαίωμα δικάζουνε χωρίς να εφαρμόζουν ούτε καν τον πραγματικό νόμο και δικάζουνε πέρα από τον νόμο. Θα ήθελα να ρωτήσω τους δικαστές πώς είναι δυνατόν να δικάζουνε τους ανθρώπους σαν να είναι σκουπίδια άψυχα. Θα ήθελα να ρωτήσω τους δικαστές που με δικάσανε γιατί τουλάχιστον δεν με καλέσανε να είμαι εκεί να προασπίσω τον εαυτό μου, ακόμα κι αν ήμουν ο χειρότερος εγκληματίας του κόσμου. Θα ήθελα να ρωτήσω για ποιο λόγο σε αυτή την ποινή δεν έχω δικαίωμα έφεσης και ανασταλτικό χαρακτήρα. Θα ήθελα να ρωτήσω γιατί σε όλες τις προανακριτικές και στα δικαστήρια έχω ειδοποιηθεί από την αστυνομία Ηγουμενίτσας ή η αστυνομία Αιγείου έχει έρθει στο σπίτι μου και με έχει ειδοποιήσει, αλλά και τηλεφωνικά, όπου και έτρεξα για όλα αυτά. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτοί οι δικαστές που με δικάσανε να μην συμβεί ποτέ τέτοιο πράγμα στα ίδια τους τα παιδιά. Επίσης θα ήθελα να πω ότι αυτοί οι δικαστές που με δικάσανε, ο ένας από αυτούς φέρει προαγωγή με υπογραφή Υπουργού. Πραγματικά θα ήθελα μια δημόσια τοποθέτηση. Η δικαιοσύνη υποτίθεται ότι υπηρετεί τον πολίτη. Και σε μένα έδειξε μεγάλο μένος. Η δικαιοσύνη αυτού του τόπου. Γιατί δεν δείχνει το ίδιο μένος στο πάρτι των επιδοτήσεων στο χώρο των ιχθυοκαλλιεργειών. Η δικαιοσύνη γιατί δεν δίνει το ίδιο μένος στο πώς όλες αυτές οι εταιρείες ξαφνικά βρέθηκαν να χρωστάνε τεράστια ποσά εκατομμυρίων στην τράπεζα. Από 50 εκατομμύρια ευρώ ως 500 εκατομμύρια ευρώ. Πώς μέσα από αυτά τα χρήματα που χρωστάγανε οι τράπεζες μπήκανε μέσα στις ελληνικές ιχθυοκαλλιέργειες. Επίσης, πώς είναι δυνατόν οι ελληνικές ιχθυοκαλλιέργειες να περνάνε στα χέρια ενός τεράστιου αμερικάνικου φαν και ξαφνικά όλοι να μιλάμε για ελληνικές εξαγωγήσιμες εταιρείες. Πάρα πολλοί αναρωτιούνται και λένε «Μα είναι δυνατόν, είναι αληθινή αυτή η απόφαση, μα είναι δυνατόν, τόση αθωότητα στις μέρες μας έχω να πω εγώ, τόση». Πάνω σε αυτή την απόφαση δεν δικάστηκε ο Λοβέρδος, οποιοσδήποτε κι αν είναι αυτός. Πάνω σε αυτή την απόφαση δικάστηκε ο ίδιος ο πολίτης. Πάνω σε αυτή την απόφαση δικάστηκε η ίδια η άμεση δημοκρατία. Οι δικαστές και όλοι οι άλλοι φορείς, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τη δημόσια υγεία των πολιτών, γιατί δεν έχουν κάνει μια έρευνα, γιατί δεν έχουν παρακολουθήσει πού πηγαίνουν τα νεκρά ψάρια, πώς είναι δυνατόν να μην δεν έχουν δει 3 μέτρα τέρατα, πλυντήρια και το κακό που κάνουνε. Γιατί δεν τοποθετούνται ή γιατί δεν πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ότι ξενικά είδη μεταφέρονται από το ένα πλανήτη στο άλλο, όπως γίνεται στις ιχθυοκαλλιέργειες,
και εκτρέφονται μέσα σε οικοσυστήματα τεράστιας αξίας με μια μεγάλη βιοποικιλότητα. Τι έχουν να πούνε πάνω σε αυτό όλα τα τμήματα αλίας, τα τμήματα κτηνιατρικής, τα τμήματα περιβάλλοντος, οι φορείς προστατευόμενων μερών? Ποιο είναι το πρόβλημα? Ο λαός να γνωρίζει ότι πολλά είδη ψαριών ταΐζονται με ασταξανθίνες για να έχουν φυσικό χρώμα. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Πώς είναι δυνατόν να μην έχει γίνει μια έρευνα για τις παγίδες εγκλωβισμού φυσικών πληθυσμών με τη μέθοδο της τεχνικής των κλοβών, όπου αυτά τα ψάρια πώς φτάνανε στην αγορά, που ανήκουν στο φυσικό πλούτο, και πώς πλουτίσανε κάποιοι? Πώς είναι δυνατόν να μην μιλάει κανένας για τους νεκρούς εργάτες στις ιχθυοκαλλιέργειες? Και όχι μόνο αυτά που έχουν δημοσιοποιηθεί, αλλά και αυτά που δεν ξέρουν ακόμα. Πώς είναι δυνατόν να μην μιλάει κανένας για τους δίτες που παίζουν κορώνα γράμματα τη ζωή τους σε μονές βουτιές? Πώς είναι δυνατόν δίτες να έχουν χάσει τη ζωή τους και να αφήνουν πίσω μόνες τις οικογένειές τους? Και για ποιο λόγο χάσανε τη ζωή τους? Και όχι μόνο δίτες, αλλά και πολλοί εργάτες. Πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για χρήση αντιβιωτικών, αλλά και ουσιών όπως είναι η φορμόλη, και να μην υπάρχει φορέα σε κάθε περιοχή όπου θα ενημερώνουν τις ποσότητες αυτών όλων των αντιβιωτικών που πέφτουν μέσα σε οικοσυστήματα, πέρα από τις νομικές αδειοδοτήσεις, για να δούμε την ποσότητα που πέφτουν? Πώς είναι δυνατόν να μην υπάρχει ενημέρωση σε φορείς για τον ιό της εγκεφαλίτιδας μέσα σε οικοσυστήματα και πώς επηρεάζονται οι φυσικοί πληθυσμοί από τον ιό της εγκεφαλίτιδας? Θα ήθελα να πω προς την ελληνική κοινωνία να τσεκάρει αυτά που λέει. Μπορεί να τα δει, να τα ψάξει στο ίντερνετ, να έρθει σε επαφή με άλλους ανθρώπους, να έρθει σε επαφή ακόμα με τα ίδια της τα παιδιά, με τους νέους επιστήμονες. Υπάρχουν πολλά ζητήματα που θέλουν να θυγούν, αλλά ένα ζήτημα τεράστιο είναι η φορμόλη. Το ζήτημα της φορμόλης στήχθηκε σε μεγάλο βαθμό από τους κατοίκους του Πόρου, όταν βρήκανε μια τεράστια ποσότητα δίπλα στο σχολείο, όπου εκεί, αφού το ψάξανε και σοκαριστήκανε πώς είναι δυνατόν ένα τέτοιο πράγμα να βρίσκεται δίπλα σε παιδιά, είδαν ότι πέφτει μέσα στις ιχθυοκαλλιέργειες. Ακολούθησε ένας δικαστικός αγώνας, αλλά και ένας αγώνας πέρα από τις δικαστικές αίθουσες. Μπορείτε λοιπόν να ψάξετε και να δείτε επιθεωρητές που κάνανε ελέγχους και αποφανθήκανε για 2 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, 77 τόνους φορμόλης μέσα στο θαλάσσιο περιβάλλον. Εγώ έχω να πω ότι 77 τόνοι είναι πολύ μικρή ποσότητα. Πρέπει να μάθει ο ελληνικός λαός πόση φορμόλη έχει πέσει σε όλη την ελληνική θάλασσα, αλλά και σε όλες τις θάλασσες της γης. Επίσης, ο πρώην πρόεδρος του ΕΦΕΤ, ο κύριος Κατσαρός, δηλώνει ότι η φορμόλη προσβάλλει τόσο το σηκώτη και το αμυντικό σύστημα, είναι υπεύθυνο για καρκίνο, ενώ δεν συνηθίζεται για απολύμανση. Έχει την πεποίθηση για ψάρια στην αγορά με φορμόλη, αφού έχουν βρεθεί στο παρελθόν σε ιχθυοπολία. Τότε είχαν πει στο λαό του Πόρου ότι τη φορμόλη τη ρίχνουμε σαν απολυμαντικό. Λέγαν ψέματα. Τη φορμόλη τη ρίχνουμε να καταπολεμήσουμε το παράσιτο μικροκότηλε, το οποίο παρασιτεί στα βράχια της τσιπούρας, πίνοντάς τη στο αίμα
με αποτέλεσμα στα μικρά γραμμάρια να δημιουργεί τεράστια θνησιμότητα και στα μεγάλα γραμμάρια να υπάρχει άσπρισμα στα βράχια, με αποτέλεσμα να μην γίνεται μη εμπορεύσιμο. Επίσης, αν ακόμα κάποιοι κάνουν χρήση της φορμόλης για απολύμανση, αυτό τους νομιμοποιεί όταν η φορμόλη έχει τεράστια εξατμιστική ιδιότητα και μεταφέρεται και στο αέριο περιβάλλον μας. Επίσης, μπορεί να κοιτάξει η ελληνική κοινωνία τι λέει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή 5 Ιουλίου του 2004, ο κανονισμός 605/2014, όπου λέει ότι η φορμαλδεΐνη είναι καρκινογόνο 1β και μεταλλαξιογόνο 2. Μπορεί να κοιτάξει και να δει το ποιος λέει ψέματα, όταν το Εθνικό Πρόγραμμα Τοξικολογίας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής μαζί με το Εθνικό Ινστιτούτο Υγείας λέει ότι η φορμόλη είναι γνωστό καρκινογόνο για τον άνθρωπο. Μπορεί να κοιτάξει τον Διεθνή Οργανισμό Έρευνας Καρκίνου για τη φορμαλδεΐνη, το οποίο αναφέρει ότι η φορμαλδεΐνη είναι υπεύθυνη για καρκίνο του ρινοφαρυγγικό, αλλά και για λευχαιμία. Μπορεί να κοιτάξει τι λέει ο Οργανισμός Προστασίας Περιβάλλοντος, το οποίο μιλάει για πιθανό καρκινογόνο για τον άνθρωπο. Οι ερευνητές του Εθνικού Ινστιτούτου Καρκίνου, όπου λένε ότι η φορμαλδεΐνη είναι υπεύθυνη για μυελώδη λευχαιμία. Σκευάσματα της φορμόλης από το 2010 και μετά, και αφού ο ΕΟΦ το δέχτηκε, θεωρούνται νόμιμα για κτηνιατρική χρήση. 25-30 χρόνια που πέφτουνε στον ελλαδικό χώρο, πριν το 11 ήτανε παράνομη και μετά το 11 είπαμε να την νομιμοποιήσουμε. Αυτόν τον κανονισμό, ο οποίος στέλνεται στην Ελλάδα, τον υπογράφει ο κύριος Μπαρόζο, ο οποίος έχει υπογράψει και μνημόνια για αυτόν εδώ τον τόπο, ο οποίος είναι υπάλληλος της Goldman Sachs. Και εδώ οι νόμοι περί δηλητηρίασης πηγών και τροφών, γιατί υπάρχουν? Ποιος παίρνει τις αποφάσεις στον τόπο που ζούμε τελικά? Γνωρίζω ότι θίγονται τεράστια συμφέροντα. Γνωρίζω ότι μέχρι να με θάψουν με οποιοδήποτε τρόπο δεν θα σταματήσουν οι διώξεις μου. Γνωρίζω ότι σκοπός ενός συστήματος είναι να με φημώσει, να προσπαθήσει να με τρελάνει ή να με λερώσει με τον οποιοδήποτε τρόπο. Αλλά γνωρίζω ότι έτσι γινότανε πάντα. Δεν είμαι ζητιάνος και οι διώξεις μου είναι πολλές. Ζητώ την οικονομική αλληλεγγύη, ώστε να μπορέσω να είμαι παρόν σε αυτές τις διώξεις και να υπερασπίσω τον εαυτό μου και τη γνώμη μου. Και ένα τελευταίο. Στην οικονομική αλληλεγγύη που μπορεί να δεχτώ, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει δεκτή αν προέρχεται από κόμματα ή από ανθρώπους οι οποίοι θα θέλουν να με βοηθήσουν οικονομικά με οποιοδήποτε κομματικό σκοπό. Και ένα τελευταίο προς τους δικαστές. Την απόφαση που βγάλανε, παρακαλώ να την αφήσουνε στους τάφους του παππούδων μου που πολεμήσανε για ελευθεριά στο αλβανικό μέτωπο και μετά στα βουνά της Ρούμελης. Και μετά να έρθουν να τη δώσουνε
στην ίδια μου τη μητέρα.